Κοίτας ο Δέλλας ο Καψής, ο Καρακούνης ο Ζαγοράκης ο Μπασινάς, ο Κατσουράνης ο Βρύτας, ο Χαριτέας ο Γερακόπουλος και ο Τάρτας, ο Ρεκάγγελς ο Κοβαλίδης. Πρωταθλήτρια Ευρώπης η Ελλάδα. Σήκωσέ το, σήκωσέ το. Δεν μπορώ να περιμένω. Δεν μπορώ να περιμένω. Σήκωσέ το. Σήκωσέ το, σήκωσέ το, σήκωσέ το, σήκωσέ το, σήκωσέ το.